Δεν παίζουμε ζάρια, μονάχα αμάξια για σπίτια στο κίνο. Εδώ δεν είναι Brooklyn, δεν είναι Σικάγο, δεν είναι Λονδίνο. Ανησυχεί, μη λιώσουν οι πάγοι και πνιγούμε από τα κύματα. Της λέω ξέχνα τα αυτά, εδώ είναι Βαλκάνια, έχουμε άλλα προβλήματα. Επώνυμα ρούχα να νιώθουμε ωραίοι. Ξέρω τι φταίει, που ανησυχώ μη γεράσουμε νέοι. Είμαι εκεί έξω με κόβουν οι τσέι. 24-7 στα today. Αν δεν τα ζείτε με νοιάζει τι λέει, θα τον κάνω να κλαίει σαν τη Λάνα Del Rey. Born to die, βρισκόμαστε κάπου στο ενδιάμεσο. Δεν μας θέλει κανείς, μονάχα οι σκύλοι πάνε στον παράδεισο. Αφού έφτασα εδώ, ευχαριστώ όσους με έκαναν άνθρωπο. Η γιαγιά και ο παππούς μου δεν μεγαλώσαν κανέναν αχάριστο. Ευχαριστώ κάθε μπάτσο που με έδεσε και μου είπε θα δω τι θα πάθω. Κάθε ξεφτύλα δημοσιογράφο που τε κάνει υπογράφει το άρθρο. Ευχαριστώ κάθε ράπερ που κράζει και φροντίζει να μην το μάθω. Δεν παίρνω βραβεία, γι' αυτό βγάζω λόγους μέσα από τις μπάρες που γράφω. Αυτή είναι η ζωή μας καριόλι. Welcome to the party. Δεν ξέρω καλό και κακό. Κάνω το σωστό σαν το Spike. 42 βαθμοί εκεί έξω σαν το νούμερό μου στα Nike. Είπα δεν ξέρω τι είναι καλό και κακό. Κάνω το σωστό σαν το Spike. Αυτή είναι η ζωή μας καριόλι. Welcome to the party. Δεν ξέρω καλό και κακό. Κάνω το σωστό σαν το Spike. 42 βαθμοί εκεί έξω σαν το νούμερό μου στα Nike. Είπα δεν ξέρω τι είναι καλό και κακό. Κάνω το σωστό σαν το Spike. Είδα το μίσο σε βίντεο κασέτα τα νέα όταν πήγαινα πρώτη λυκείου. Το είδα ξανά 10 χρόνια μετά στις 6 του Δεκεμβρίου. Είδα το Scarface για πρώτη φορά με ένα γάρο πιο μεγάλο από το βόη μου. Θα του στώνει, κόντευα να μπω μες στην οθόνη μου. Δεν έχει σημασία η πτώση λοιπόν, μόνο η πρόσκουση πάνω στο κρύο μπετόν. Άντε και ο κόσμος θα γίνει δικό σου. Να δω τι θα κάνεις με αυτόν. Χειροκροτάνε στο μπαλκόνι, λένε δεν ξέρουμε τι ξημερώνει. Τότε δεν γράφω ραπ να μη σκοτώνει, δεν παίζω δελτίο να μη με πληρώνει. Επαρχιώτες αστυνομικοί, are you talking to me? Εδώ είναι το χωριό μου καριόλι. Τι είναι στο παιδί σε εσύ? Είπα δεν θέλω αυτή τη ζωή. Οι δρόμοι έχουν νόμους που είναι αυστηροί. Αν σε προδώσει βάλτο να πληθεί μέσα στη λεκάνη σαν την Αττική. Η πόλη είναι υγρή, γλιστράνει τα ράτσες και η φωταγωγή της. Αν τα πάμε καλά καμαρώνει για μας σαν να είμαστε η γη της. Γιο, Ντένις, τι λέει, ελπίζω να σ' αρέσει. Που σε Τόμι, που σε Νότι, Φάια, όλα καλά πήγαν. 42 βαθμοί. Γάβαμε στα 4. Όχι ρε μαλά. Αυτή είναι η ζωή μας καριόλι. Welcome to the party. Δεν ξέρω καλό και κακό. Κάνω το σωστό σαν το Spike. 42 βαθμοί εκεί έξω σαν το νούμερό μου στα Nike. Είπα δεν ξέρω τι είναι καλό και κακό. Κάνω το σωστό σαν το Spike.